Πατρίτσια Μαρία, Athens Throwdown, κατηγορίας Elite Master 35+. RX 35+, Rhode Island. Θα το ανοίξουμε. Έτοιμο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Σε 3, 2, 1, πατάμε. Λοιπόν, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Από την αρχή γεμάτες. Έτσι, ωραία. Πολύ καλά είσαι. Αναπνοές. Γεμάτες, μην πέφτει. Έτσι. Έφυγες, πάμε. Πάμε. Γρήγορα πέσε. 1, 2, γρήγορα. 3, 4. Το πέσιμο είναι γρήγορο. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Άλλο μισό λεπτό είναι, 10 θέλεις. Πάμε πιο γρήγορα, Μέρη, 10 είναι. 1, 2, 3, ανέβασε. 20 δευτερόλεπτα. 4, 5, 6, 7, 10 δευτερόλεπτα. 8, πάμε άλλα 2. 2 είναι, Μέρη. Άλλο 1, 3, 2, 1. Ωραία. Μπράβο. Άνοιξες, Γιώργο, μπράβο. Ναι. Τώρα που κουράστηκες θα μένεις λίγο πίσω και θα κάνεις... Τραβά όμως γεμάτη από την αρχή. Σε 25 δευτερόλεπτα. Δέκα. Με μένα θα ακούς, Μέρη, να ξεκινήσεις. 4, 3, 2, 1, πάμε. Γεμάτο, μην το κάνεις αυτό, γεμάτο όλο. Όλη γεμάτη. Είναι άδεια. Έτσι. Ωραία, στο λεπτό θα βγεις, πάμε. ...40 δευτερόλεπτα. Γεμάτες. Ανάσε, φου, πίσω. 10. Ένα λεπτό έμεινε. Μην πέφτεις, Μέρη. Άσχη. Πάμε. Έφυγες. Πες.
50 δευτερόλεπτα έμειναν. Είσαι 10 δευτερόλεπτα πιο αργή. 2. 3. Για 16 πάμε. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 20 δευτερόλεπτα. 11. 12. Πάμε. 13. Άλλα 3 θέλεις. Γρήγορα όμως. 10 δευτερόλεπτα. Προλαβαίνεις άλλο ένα, άλλο ένα, άλλο ένα. Άλλο ένα. Άστο, τέλος. Περπάτα λιγάκι. Ωραία, έκανες 17, Μέρη. Τέλεια. Στο επόμενο πας για 15. Σε μισό λεπτό. Θα βρει δείξει ότι είναι 0. Ναι, δεν το έδειξες. Ναι, ναι. Πώς? 3, 2, 1, πάμε. Δώσε λίγο. Δυνατά και ήρεμα. Γεμάτο, μην το πας. Έτσι, ήρεμα, Μέρη. Μπράβο, αυτό είναι. Κράτα ρυθμό. Είσαι στα 50 δευτερόλεπτα. Θα βγεις στο 1.20. Έλα, Μέρη. 3 κουπιές καλές είναι. Πάμε, δυνατές κουπιές. Πάμε. Έλα, έφυγες. Πάμε. Μέρη, πάμε όπως πριν. Για 15 τώρα, έλα. 1. 40 δευτερόλεπτα. 2. 3. Πολύ καλό ρυθμό έχεις, πάμε. Μην πέσεις. 4. 5. Μισό λεπτό. 6. Μην πέσεις, μπράβο. 7. Πάμε. 8. 20 δευτερόλεπτα. 9. Πάμε 5 γρήγορα. Πάμε, 5 επαναλήψεις είναι. 15 δευτερόλεπτα, 5 επαναλήψεις. 2. Πάμε. 3. 10 δευτερόλεπτα. Πάμε, Μέρη. 6. 5. 4. Δώσα, πάμε. 3. 2. Παίρνα γρήγορα. Πάμε, μπράβο, πέρασες. Μπράβο. 15 βγάλαμε, έτσι. 15 βγάλαμε. Στα 52 είσαι τώρα, να ξέρεις. Είσαι στα 52. Είσαι 52 επαναλήψεις. Τώρα προσπάθησε να κρατήσεις το ρυθμό σου. Και πάμε για 15 μπέρπες πάλι. 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε.
Ανάσες. Να μείνουν ανάσες για τα μπέρπις. Ωραίο, πολύ ωραίο τραβάς τώρα. Πίσω να μένεις, να τραβάς με δύναμη. Δυνατά. Έτσι. Όλες έτσι. Ίδιο ρυθμό με πριν έχεις. Πίσω να μένεις, να τραβάς δυνατά. Ανάσα πίσω. Πάμε 1000. Δώσε. Έτσι. Πάμε. Στο 1 λεπτό είσαι, Μέρη, πάμε. 4 καλές κουπιές είναι. Όχι πολλές. Πάμε. Πάμε. Έφυγες. Πάμε. Πέτω του. Πάμε. Ίδιο χρόνο με πριν έχεις. 1. 2. 3. 4. 5. Μισό λεπτό, αλλά 10 επαναλήψεις θέλεις. Γρήγορα, 10 επαναλήψεις είναι. 1. Πάμε γρήγορα. 10 γρήγορες και τέλος. 2. 4. 20 δευτερόλεπτα. Πάμε. 5. Άλλες 5 είναι. Γρήγορα, Μέρη. 4 ακόμα. Γρήγορα. 10 δευτερόλεπτα είναι. 9. 8. 7. 6. 5. Πιο γρήγορα. Πάμε άλλη μία. 3. 2. 1.